Γεια σας φιλενάδες μου και φιλαράκια μου, καλώς ορίσατε στο ξελάδωμα του Αχιλλέα. Καλά, μην τρέπεστε. Επειδή φιλενάδες μου είμαστε στο κέντρο, έχουμε πάρα πολλές δουλειές να κάνουμε, να επιστρέψουμε νηφικό, να πάμε στο ληξιαρχείο, να δηλώσουμε όνομα, γάμους και τα σχετικά. Μία στάση από το φορμέ να πάρω, επειδή βλέπω πάρα πολύ στο Instagram αυτά τα πρωτεϊνικά, τα smoothie και δεν ξέρω εγώ τι. Να πάρουμε κάτι να πιούμε και να τσιμπήσουμε για τον δρόμο για να έχουμε ενέργεια να τελειώσουμε όλες μας τις δουλειές. Στη συνέχεια θα πάμε από το ξενοδοχείο να πάρουμε το άγαλμα που ήταν πάνω στην τούρτα στο γάμο, όπως επίσης και κάποιες περισσευόμενες μπομπονιέρες. Πήγαμε να δοκιμάσουμε τη στούνη το smoothie, παιδιά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει μέσα χουρμάδες, αβοκάντο, μπανάνα, σκουπ πρωτεΐνης, χαμός. Και είναι νόσιμο. Λέκα, λέει ο Ηλίας. Γενικά αυτό το μαγαζάκι είναι κάτι τέτοιο σκεφτόμαστε να κάνουμε και εμείς στη Γερμανία, παιδιά, δεν ξέρω. Και αυτό είναι overnight oats, σοκολάτα, φράουλα και τέτοια πραγματάκια. Θα το τιμήσουμε. Λοιπόν, φύγαμε στο ξενοδοχείο να πάμε. Εδώ είναι τα κορίτσια εδώ που έχουν έρθει. Θα έρθουν και άλλα βέβαια. Η νονά μας, έχει έρθει η νονά. Τώρα η μαμά μας κάνει καφέδες. Σπάω ένα καφεδάκι στο Τίλια. Έλα! Δεν ξέρω τι ενημέρωση έγινε από το προσωπικό. Αχιλλέα, που είσαι? Με τη γιαγιά? Αχιλλέα. Έγινες χριστιανός, ναι, είχες καλό παιδάκι. Κάνε παλαμάκι, αγάπη μου, κάνε παλαμάκι, μπράβο. Ο παππούς τον έμαθε να κάνει. Μπράβο. Είσαι τέλειος. Κουπεπέ, ξέρεις να κάνεις κουπεπέ? Άμα δεν ξέρω κουπεπέ να κάνεις. Για πάμε να μας ξεντήσει λίγο η νονά. Ωραίος. Θα περάσουμε τέλεια σήμερα. Θα γίνει το μπάνιο της ζωής σου, θα γίνει τώρα. Περίμενε να δεις. Τι είναι αυτό? Τέλεια. Κάτσε λίγο, συγγνώμη. Μπλιά. Πάμε! Ελάτε! Ακολουθάτε παρακαλώ! Εδώ θα γίνει το σουσού, παιδιά. Εδώ. Εισέρχομαι. Εισέρχεσαι. Κάθισε. Δροσερός. Το κάνεις στο κεφάλι. Θα τρελαθώ. Παρακαλώ. Εδώ είμαι. Καλημόργεν. Μόργεν δεν είναι. Γεια. Καλή νύχτα πάντως, παιδί. Αχ, μωρέ, τι. Όχι, ρε, να το τρώει. Καλή και σαπουνάκι. Ρίξτε. Φωτάλα τι τρέβει ο Αχιλλέας, παιδιά. Μαμά το φόλι μου. Μπράβο γιαγιά, ευχαριστούμε και στα δικά σας. Γιαγιά και τα κάνω κι άλλο θα κάνεις. Τσιριχρούλης. Δούμε τα λεφτά. Πάμε λίγο, Ηλία, τι γίνεται? Θα ρίξω κι εγώ. Τι είναι αυτό? Έτσι ο μπαμπάς, παιδιά. Όσο πλένω εγώ εσείς ρίχνετε. Όχι μόνο. Μπράβο, μαμά. Ευχαριστούμε. Ρίξτε κι άλλα, πάμε. Καταλικάρι είναι πρόσχε με. Θα μου λυθεί το νερό.
έβγαλε. Ναι, ενώ τώρα δεν έχει. Λαμά, κι εγώ. Ρίξε. Α, εγώ. Έδειξε εσύ. Μπράβο, Λαλά. Έδειξε και όλα λεφτά. Πάνε, ζήτα τον παπά σου. Ο παπάς σου έχει πολλά λεφτά. Πάνε πάνω τον. Το παιδί είναι εκπαιδευμένο. Εμείς φελκάρι μου. Έλα δες. Το καλώδιο. Το καλώδιο εμείς. Ποντάνα τι τρέβει. Πιάσ' το να μην φύγει. Γυρέ. Δεν φεύγει. Τι το παιδί αυτό. Εύκολα. Συγγνώμη. Ρίξε. Σιγά σιγά. Μπράβο το κοριτσάκι. Σε τέλειο. Τι κάνει το παιδί. Τι κάνει το παιδί. Στο ποδάκι είναι. Όχι, δεν είναι. Τι κάνει το παιδί. Αχ, τι ωραία. Πρέπει να με δώσει την εξοχή. Χριστιανά, φέρε κι άλλο να ρίξω κι εγώ. Από πού είναι. Το παιδί είναι εκπαιδευμένο. Τι ωραία. Ναι. Ό,τι θέλω, πάτε μέσα. Πες τον παπά τότε. Δεν έχουμε. Τι μαλλιά που έχουμε. Τώρα που βράχει και πιο πολλά είναι. Για μαύρο το παιδί μου. Είναι μεγάλωσε. Μια χαρά. Έκσταση. Δεν την ήθελε στην πρίση. Δεν καμίζω την κουβάνα. Τι με το έκανε αγόρι. Μπράβο, Φωτεινή. Και λίγο τα γκυλτέρια που κάνω. Ξέρεις τι έχει μαζέψει. Κάνε παλαμάκια, Χιλέα, κάνε παλαμάκια. Παλαμάκια. Μπράβο. Το ψάχνουν από την άσα θα μου το πάρουν, ρε. Και γυρνάει και όταν το φωνάζεις, ρε φίλε. Καλά, θα το μην τώρα τι. Τέλεια, περνάμε, τέλεια. Ο Νίκος γιατί δεν ήρθε. Άνοιξε καινούργια δουλειά, τώρα φτιάχνουμε για με κοινό, στην κοινή να βάζει κοινό. Δεν πάει, επειδή δεν έχουμε δουλειά, λέει θα βάλω σαλάτες. Κοίταξε, έχει μυαλό εμπορικό. Δεν φαίνεται. Το λέω το ξέρεις ότι θέλει βράσιμο, θα τη βράσω στο βρασίνο. Γιατί είναι μες στο βρασίνο και κάνει κοινό έτσι. Όπως βράσιμο. Ναι, μισό λεπτάκι να βγάλω. Εσείς ξέρετε δεν ασχολούμαι παραπάνω. Και σκυλί έχουμε και σκυλί. Έχουμε τη σκηνή σε τέλος. Να πάει ο Νίκος. Ωραία. Παναγιά μου, ίδρωσα, τι ζέστη είναι αυτή. Τα σύνεργα φέρνω τα σύνεργα. Λοιπόν, θα χρειαστούμε λαδάκι, φτενούλα. Πού πάτε? Πού πάτε, παιδιά? Λοιπόν, θα χρειαστούμε αυτό. Ποιος είναι? Δεν περιμένω πολύ. Ποιος είναι? Επίσης θα χρειαστούμε και φτενούλα. Εγώ πάνω γόμου. Πάνω αφού την ξέχασα. Η νονά μας βάζει λαδάκι τώρα, γιατί δεν μας έφτανε το λάδι στη βάφτιση, μας βάζει κι άλλο λάδι. Γεια σας! Η θεία Γεωργία και ο ξάδερφος Δημήτρη. Πλάκα κάνω, φίλοι είναι. Αυτά είναι για τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελάτε, χάσατε τον μπάνιο, δεν πειράζει, όλα καλά. Πάρτε εσείς. Ένα είναι για σένα και το άλλο είναι για τον Αχιλέα. Τι γίνεται? Έτοιμος είσαι πανέτοιμος. Ναι. Τατά. Για κάνε παλαμάκια, μπράβο σου. Γεια σας. Κάναμε μπανάκι τα γόνια. Ξελαδώθηκε, βαφτίστηκε. Τι άλλο δεν ξέρω. Ανέβηκε έτσι. Εδώ πατέρας. Τι θέλει? Το γενιά μου. Παρακαλώ. Έχω και bartender εγώ στο παιδιού μου το ξελάδωμα, το βλέπετε έτσι. Νεγκρονάκια. Μια χαρά. Μόνο μικρονάκια. Μόνο νεγκρονάκια. Ο Ηλίας φορτώνει το αμάξι και βάζει μπαγαζιέ. Αυτό! Η νονά βαριά η νονά. Η νονά βαριά, τα νεγκρόνια ξεκίνησε.
Να το Αχιλλέας και ο κόσμος φεύγει τώρα. Τι? Δεν σέβεις. Αυτή είναι δική μου. Αυτή είναι δικιά σας. Εντάξει, θα κάνεις άλλες αγαπημένες. Ας την πάρω από εκείνη και κάνεις άλλη την έντυπη. Να κάνει αυτή, να θα πάρω τη δικιά μου. Γεια σας! Δεν θα κλάψω, θα κρατηθώ και δεν θα κλάψω, φιλενάδες μου. Ναι, θα φύγουμε στη κοινωνία. Λοιπόν, φιλενάδα μου, τώρα που είμαστε στα σύνορα στους Εύζωνες, να σου πω λίγο τι μας συνέβη χθες το βράδυ. Εκεί είναι ο Ηλίας με το μωρό να ξεπιαστεί. Λοιπόν, καθώς έφυγε ο κόσμος χθες κατά τις 11.30 ώρα το βράδυ, αφού κάναμε το ξελάδωμα και όλα τα σχετικά, ο μπαμπάς μου έκανε τη βραδινή του ρουτίνα, έβγαλε το σκυλί βόλτα, η μαμά μου μέχρι να μαζέψει, να πλύνει κάνα πιάτο και αυτά. Ο Ηλίας πήρε λίγο καρπούζι να φάει μέσα στην κουζίνα. Ανεβαίνει ο μπαμπάς μου από τον Τζόνι που τον είχε βγάλει βόλτα και κάθεται έξω στο μπαλκόνι στα σκοτεινά με το κινητό του να χαζέψει, ρε παιδί μου. Εγώ εκείνη την ώρα έπλαινα μπιμπερό. Σε κάποια φάση ο μπαμπάς μου λέει: βλέπω έναν πιτσιρικά. Το αμάξι παρκαρισμένο κάτω από το σπίτι, να πω κάπου εδώ, το δικό μας το αμάξι, έτοιμη μπαγαζιέρα πάνω για γέμισμα και αυτά. Σε κάποια φάση μου λέει ο μπαμπάς: βλέπω έναν πιτσιρικά, πάει, ξαναέρχεται, ξαναπάει, ξαναέρχεται στο πεζοδρόμιο απέναντι. Τον παρατηρώ, ρε παιδί μου, να δω τι θα κάνει, γιατί πάει και ξαναέρχεται, πάει και ξαναέρχεται. Σε κάποια φάση τον βλέπει, πλησιάζει στο αμάξι του Ηλία. Το αμάξι του Ηλία, το οποίο δεν ήταν κλειδωμένο, παιδιά, γιατί θυμάστε ότι στο βίντεο, δεν ξέρω, το έδειξα, τους το άνοιξα εγώ από πάνω από τον μπαλκόνι για να βάλουν την μπαγαζιέρα να την κουμπώσουν και είχαν στο μυαλό τους και ο μπαμπάς μου και ο Ηλίας, ανεβαίνοντας πάνω, να το κλειδώσουν. Δεν το κλειδώσαν ποτέ, είχε κόσμο, ο κόσμος άρχισε να τους ρωτάει τι κάνετε, τι θα πιείτε και τέτοια και ξεχάστηκαν. Πήγαινε από εδώ, πήγαινε από εκεί, σε κάποια φάση ο μπαμπάς μου τον βλέπει να πλησιάζει το αμάξι, κάνει ένα χρακ και ανοίγει, παιδιά, την πόρτα. Βέβαια, όταν άνοιξε την πόρτα, προφανώς και σε αυτό το αμάξι ανοίγει και ο εσωτερικός φωτισμός. Εμείς τον εσωτερικό φωτισμό τον έχουμε εδώ μπλε, πορτοκαλί τι είναι. Και ανοίγει την πόρτα και αρχίζει, παιδιά, ο παπάς με 10.30 ώρα το βράδυ και ουρλιάζει: τι κάνεις εκεί, ρε! Τι κάνεις εκεί? Βγαίνω εγώ έξω, παιδιά, έπλανα μπιμπερό με το σφουγγάρι και τα μπιμπερό στα χέρια και αρχίζουμε και τσιρίζουμε και οι δύο. Ο Ηλίας αρχίζει, κατεβαίνει με τα σκαλιά κάτω. Μάλλον είδε τα γυαλιά που είχαμε. Είχαμε αφήσει κάτι γυαλιά εδώ πέρα. Κατάλαβε ότι το αμάξι ήταν ανοιχτό γιατί δεν είχαν κλείσει οι καθρέφτες. Γιατί σε αυτά τα αμάξια οι καθρέφτες κλείνουν αυτόματα. Ναι. Φώναξε ο μπαμπάς, φώναζα κι εγώ, βγήκε ο κόσμος στα μπαλκόνια, παιδιά, χαμός. Αυτός σχέστηκε πάνω του, προφανώς άρχισε να τρέχει. Κατέβηκε κάτω ο Ηλίας, εντάξει, λέμε άστονα, ρε παιδί μου τώρα, πιτσιρίκι 18-19 χρονών. Οπότε ναι, έγινε και αυτό, παιδιά. Χθες μας χάλασε όλη τη διάθεση. Λέγαμε, φαντάσου να γινόταν κάτι πιο τραγικό, ρε παιδί μου. Φαντάσου να έσπαγε το τζάμ και να μην μπορούσαμε να φύγουμε σήμερα. Βγήκαμε έξω στο μπαλκόνια, ο μπαμπάς μου, παιδιά, φώναζε, τσίριζε: τι κάνεις εκεί, ρε! Θα καλέσω την αστυνομία! Τι κάνεις εκεί, παλιόπαιδο? Και αυτά. Βγήκα κι εγώ έξω, άρχισα να τσιρίζω, οι γείτονες, παιδιά. Βγήκαν όλοι στα μπαλκόνια. Πάλι καλά να λέμε που ήταν ο μπαμπάς μου, παιδιά, στο μπαλκόνι, στα σκοτεινά. Εν τω μεταξύ, εννοείται ότι δεν μπόρεσα να κοιμηθώ το βράδυ, δεν ξέρω, με επηρέασα πάρα πολύ. Όχι ότι έγινε κάτι, αλλά και μόνο που κάποιος, ας πούμε, κάνει να μπει στον προσωπικό σου χώρο, στο αμάξι σου και αυτά, δεν είναι ότι θα σε κλέψει κάτι, αλλά και μόνο αυτό, δεν ξέρω, με έριξε λίγο ψυχολογικά. Παρ' όλα αυτά, θα κλείσουμε το βιντεάκι το σημερινό, φιλενάδες μου και φιλαράκια μου. Ελπίζουμε να σας άρεσε το ξελάδωμα του Αχιλλέα. Εντάξει, δεν ήταν τόσο κλασικό. Στη Χριστιανά είχαμε κάνει περισσότερα πράγματα.
ρίξαμε το νερό στη θάλασσα και τέτοια. Την Κυριακή θα τον πάμε στο Μόναχο να τον κοινωνήσουμε, να ανάψουμε και τη λαμπάδα του και τα κεράκια και όλα. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, κάντε την εγγραφή σας και τα κουδουνάκια σας για να μην χάσετε και τα επόμενα βιντεάκια. Ήταν ένα υπέροχο καλοκαίρι στην Ελλάδα. Δυστυχώς για μας τελείωσε, δεν νιώσαμε τόσο πολύ διακοπές φέτος γιατί είχαμε πάρα πολλά τρεχάματα, αλλά περάσαμε ωραία και ο γάμος μας βγήκε φανταστικός. Αυτά θα τα πούμε αναλυτικά σε άλλο βίντεο, φιλενάδες μου. Για την ώρα, πολλά. για την ώρα θα σας αφήσουμε, το αμάξι είναι γεμάτο. Φιλάκια πολλά! Πολλά.